Αυτό είναι μεγάλο κατόρθωμα για τον ΠΑΟΚ, να κατορθώσει δηλαδή να χάσει από αυτή την ομάδα με δύο γκολ. Όταν το παιχνίδι έχει πάει σε ένα στυλ του ότι παίρνουν αυτή την μπάλα, πλευροκοπούν, σεντράρουν στο πουθενά, γιατί δεν πατούσαν αυτή, έχει μεγάλη περιοχή. Αποκρούει ο ΠΑΟΚ, ξανά αυτή την μπάλα, λίγο πρέσινγκ ο ΠΑΟΚ ξυλά σε κάποια σημεία του παιχνίδιου. Μια ομάδα η οποία έχει την κατοχή, δηλαδή ο Λουτσέσκο, τον ΠΑΟΚ, σήμερα τον παρουσίασε, φανίστηκε είναι η Ξάνθη που πάει να παίξει μέσα στο Άγκα με τον Ολυμπιακό. Δηλαδή ότι κλείστηκε πάρα πολύ μέσα στην περιοχή του και η τραγωδία ήταν ότι δεν μπόρεσε με αυτή την ομάδα να βγάλει κόντρα επιθέσεις. Δηλαδή κλείστηκες στην περιοχή σου 30 μέτρα, 35 μέτρα. Κέρδισες την μπάλα και δεν μπορούσες να βγάλεις κούντρες. Και δεν μπορούσες να βγάλεις αντιπιθέσεις. Σαν πάω. Δεν με ενοχλεί εμένα να παίξω το δεύτερο. Εγώ 2-3-1 έχω στο πρώτο παιχνίδι. Ωραία. Θα κλειστώ πίσω και θα βγω με τις κούντρες. Δεν το έκανε αυτό. Βγαίνει 0-0 το ημίχρονο. Έχει κίτρινη κάρτα ο Μπρίγκοβιτς. Ο Μπρίγκοβιτς, ο οποίος είναι σε αγνία κατάσταση. Το έχω πει εγώ εδώ και αρκετό καιρό. Και πετάξεις και τι τυρά πρέπει να πάρεις τον Ενρίκε σε θέση σεντερφόρ. Να παίξεις δηλαδή με ένα στυλ διάλειμμα κάπως, Ενρίκε και Μακ. Και τέταρτο να βγάλεις τον Πίδεσβαλ. Κίμηρο και Σάκο τους έχεις αδιοχά και αποκτάς ταχύτητα, παίρνει την μπάλα δηλαδή την πρώτη πάσα ο Πίδεσβαλ και φεύγουν διάλειμμα Ενρίκε και Μακ. Και ο οποίος είσαι καλυμμένος. Λέει ο Βαξλέφο Βαρέλα, μάτος σήμερα και Σάκο. Περνάει η ώρα, πάει σε 60 λεπτό, 65 λεπτό. Πάρα πολύ ωραία. Θες να βγάλεις τον Πίσεσβαρ, βγάλε τον Πίσεσβαρ και βάλε τον Κάτσε μέσα. Βάλε Κάτσε Κίμηρο, πάρε πιο μπροστά από τον Σάκο, 0-0 είναι. Και έχεις και τρεις γρήγορες μπροστά, βγήκε ο Μάτος, 4, έχεις και την κόντρα σου. Θα δει τι κάνεις. Βγάλεις τον Πίσεσβαρ, ρε Τενεκέ, να πούμε, ρε Τενεκέ, και παίζεις 4-4-2 με τον Μάτ δεύτερο φόρο. Δηλαδή κάνεις αυτό το οποίο λέει ο προηγούμενος προπονητής, δεν μπορώ να το κάνω. Πας και το κάνεις εσύ. Και το κάνεις εκεί να δείξεις τι, να βάλεις γκολ, να πέσεις 4-4-2, να κάνεις τι εκεί. Να πέσεις και μετά ας πούμε βγάζεις τον Πίσεσβαρ, τον οποίο δεν τον έχεις στη Λεβαδιά, σε πέντε κέντρο Λεβαδιά. Τον βγάζεις από το παιχνίδι σήμερα και μοιάζει αυτή, πώς λέγα την ομάδα, με Manchester United, να πούμε. Και μετά τι γίνεται. Βγάζεις και τον Τζίμινο Τέσο, βγάζεις και τον Τζίμινο Τέσο και τους λες, έλα, να με τι δείξεις. Θα με βάλεις 3 και 4 γκολ. Δεν φταίει κανένας. Ούτε τον goal of sight που λένε αυτοί, ούτε τίποτα. Αποδεικνύεται περίτρανα ότι ο ΠΑΟΚ δεν το χειρίστηκε καλά το παιχνίδι πρώτον και δεύτερον νοσί στα center back του, νοσί και στο κεντρικό του άξονα με τον Σακού, τον Αγώ, τον Κάτσε τον έχουν φάει και έχει μείνει μόνο ένας δίμηνο. Λοιπόν, δίκαιη η πρόκριση για την αντίπαλο του ΠΑΟΚ. Ο ΠΑΟΚ ευθύνεται, δεν φταίει κανένας άλλος, γιατί οι αλλαγές του προπονητή ήταν καταδικαστικές για την ομάδα. Ναι, και μετά από εκεί, λέει, φταίει ο Στανόγκεβιτς. Να το απαντήσω εγώ τώρα του Μάγκα του Ρουμάνου. Εάν λοιπόν δεν έχεις καλή φυσική κατάσταση, πας να φουλάρεις. Και πώς δεν έχεις καλή φυσική κατάσταση. Στο πρώτο μάτσο 1-1 το έκανες 3-1 και τους πάτησες μέσα στην Τούμπα και τους διέλυσες. Δεν μπορείς να βγουν από την περιοχή τους. Και δεν έχεις φυσική κατάσταση. Και μια ομάδα που δεν έχει φυσική κατάσταση, τη φυλάω εγώ. Την προστατεύω εγώ σαν προπονητής. Δεν πάω στο 60 λεπτό να βγάλω το χαφ μου, να το γυρίσω 4-4-2 και να παίξω πιο ανοιχτό στυλ. Για ποιο λόγο να το κάνω. Η κίνηση ήταν μία. Έξω, πώς το λένε ο Μπρίγκοβιτς, έχει την κάρτα, στην ταχύτητα μεγάλη δεν καλός, δεν μπορεί να επιδείξει σε αυγή κατάσταση. Ενρίκη εκεί πέρα. Γιάννα δεξιά, Μακ αριστερά. Δεν τραβάει το μάτι, βάλει τον Μπέλκα. Βάλ τον Μπέλκα αριστερά. Βάλ Μπέλκα Τζάλμα Ενρίκε. Κράτα τον Πίσεσβαρ. Και τι 65 λεπτά 70. Τι είναι 0-0. Τι θες εσύ ας πούμε να θωρακιστείς. Βάλ τον Πίσεσβαρ, εγώ δεν σου λέω. Βάλε μέσα τον Κάτσε. Και πες με Κάτσε, πώς το λένε, Τζίμερο, Κάτσε, Τζίμερο και Σάκο. Πώς θα κάτσεις. Έχεις και τρεις παίκτες με ταχύτητα για να βγεις. Και να θες να κάνεις δεν μπορείς.
αφού βλέπεις ότι αυτοί είναι ανίκανοι. Λευροκοπούν σε δράγους, δεν πατάνε μέσα, μια μέτρια ομάδα, μια μέτρια ως κακή ομάδα. Πού μπορώ να το καταλάβω αυτό το πράγμα. Ήμιτς θα λέτε και θα κλαίτε. Ήμιτς θα λέτε και θα κλαίτε. Δικαίωση Ραυτόπουλου, μπράβο στον Ήμιτς που είδε μια νοσηρή κατάσταση στην ομάδα και τους άφησε για και φόρο και έφυγε. Τους παράτησε και έφυγε. Μάγκας. Μάγκας και προηγούμενος προπονητής. Λέει θέλω μεταγραφές, δεν μου τις κάνετε. Στα κάφω, ωραία, μου διέξαμε. Μου διέξαμε. Ήρθε ο Μάνος. Με στείλε βαθιά, λάθη επιλαμβάνει 0-0. Χάρηκα τα 5-6 εκατομμύρια και έπαιρνε συνέχεια και τώρα να δω εγώ, τις επόμενες κινήσεις. Τι αφαιρεί το Βιερίνια, τι αφαιρεί μέχρι να έρθει ο Βιερίνια, κάνει προπονήσεις μέχρι να... Και τι, με αυτά τα κάφη, θέλει να πουλήσει λέει το Τσίμηρο. Λύσει το Τσίμηρο. Λάθη επιλαμβάνει. Τι έκανε τώρα, ο κοντός εκεί ο Γιώργος Σαββίδη, θα αφήσει ο Καλλιλάου πάλι να χοροπηδάει με τους μπράβους για την πρόκριση. Άρα δεν ξέρω τι θα βγει να πει αυτός ο κοντός.